στους καθηγητές και τα μέλη μας να συμμετέχουν ενεργά στο συλλαλητήριο που έχει οργανωθεί για τις 3 του μήνα, του Δεκέμβρη, το Σάββατο. Πιστεύουμε ότι είναι όσο ποτέ αναγκαίο να εκφράσουμε την συμπαράστασή μας και με τον αγώνα μας να κατοχυρώσουμε τη δυνατότητα των συναδέλφων μας μεταναστών εδώ στη χώρα μας να μπορέσουν να ζήσουν όπως όλοι μας, να κατοχυρώσουν δηλαδή τα δικαιώματά τους όπως είναι και τα δικά μας και να μην συνεχίζεται αυτή η κατάσταση ανομαλίας ουσιαστικά που δίνει τη δυνατότητα σε ακραίους κύκλους να δημιουργούν καταστάσεις γύρω από αυτό. Η μοναδική λύση είναι όλος ο λαός να στηρίξει αυτή την προσπάθεια που από ό,τι βλέπουμε σε λίγο θα στραφεί και στη χώρα μας, που από ό,τι βλέπουμε πράγματι Έλληνες εργαζόμενοι φεύγουν στο εξωτερικό κατά χιλιάδες με αντίστοιχα προβλήματα. Γι' αυτό θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ σκεπτικοί για το πώς αντιμετωπίζουμε εμείς οι ίδιοι αυτές τις καταστάσεις, καθώς θα γυρίσει πάνω μας η όλη ιστορία. Άρα ένα μας μένει όλοι το Σάββατο μαζί με τους μετανάστες να διαδηλώσουμε την ανάγκη για αλλαγές υπέρ του μεταναστευτικού κόσμου που θα κατοχυρώνουν τα δικαιώματά του. Ως μέλος του Συμβουλίου Ένταξης Μεταναστών και της οργάνωσης Ασάντε που είναι για δεύτερη γενιά μεταναστών στην Ελλάδα, προσκαλούμε όλους τους Έλληνες και μετανάστες που ζουν και δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα το Σάββατο 3 του μηνός στις 2 η ώρα στην Ομόνια για να δώσουμε ένα βροντερό μήνυμα στην κοινωνία και στην κυβέρνηση που συμμετέχουν και οι ακραίοι ως υπουργοί ότι ο ελληνικός λαός δεν είναι υπέρ της πολιτικής κατά των μεταναστών. Θέλουμε μια καλύτερη κοινωνία, θέλουμε μια κοινωνία που να σηκώνει το διάλογο, θέλουμε μια κοινωνία που να δίνει δικαιώματα, θέλουμε μια κοινωνία ανθρώπινη, θέλουμε μια κοινωνία των ανθρώπων. Το συλλαλητήριο του Σαββάτου 3 του Δεκέμβρη στις 2 η ώρα στην Ομόνια είναι κομμάτι των κινητοποιήσεων των εργαζόμενων και της νεολαίας ενάντια στη νέα συγκυβέρνηση τραπεζιτών, τροϊκανών και φασιστών που έχει αποστολή την επιβολή των πιο βάρβαρων αντεργατικών μέτρων με την εφεδρεία, την απόλυση, τη μείωση των μισθών και των συντάξεων, τη διάλυση και την ιδιωτικοποίηση των κοινωνικών υπηρεσιών. Θα είναι συνέχεια της γενικής απεργίας της 1ης του Δεκέμβρη. Είναι πρόκληση ότι οι φασίστες του λαός έβαλαν όρο για τη συμμετοχή τους στην κυβέρνηση την άρση του νόμου για την ηθαγένεια, του οποίου μάλιστα η συνταγματικότητα κρίνεται από το Συμβούλιο της Επικρατείας την Παρασκευή 2 Δεκέμβρη. Η ρατσιστική στοχοποίηση των μεταναστών ως υπεύθυνων για τη φτώχεια, την ανεργία, την υποβάθμιση των υπηρεσιών είναι μια επιχείρηση από προσανατολισμού για τις ευθύνες των κυβερνήσεων, των βιομηχάνων, των τραπεζιτών. Άραγε, οι Πακιστανοί απολύουν στη χαλιβουργική, όπου οι εργάτες αγωνίζονται για το δικαίωμα στη δουλειά. Οι μετανάστες φταίνε για τα χαράτσια στα νοσοκομεία και στη ΔΕΗ. Οι μετανάστες φταίνε για την εξάπλωση των ασθενειών ή η διάλυση των υπηρεσιών και των οργανισμών, σαν και αυτών της περιφέρειας που άφησαν ολόκληρες περιοχές από τη Σπάρτη μέχρι το Μαραθώνα χωρίς προγράμματα εξόντωσης κουνουπιών. Οι ρατσιστικές επιθέσεις και τα φασιστικά πογκρόμ από τις συμμορίες των νεοναζί και της Χρυσής Αυγής με τη συνδρομή τραμπούκων του λαός και τη συνεργασία της Ελλάς πρέπει να πάρει οριστικά ένα τέλος. Η εκστρατεία τους κατά των αριστερών, των κομμουνιστών αλλά και των μουσουλμάνων είναι επικίνδυνη. Αυτό έδειξε άλλωστε η δολοφονία των 76 νεολαίων στην Νορβηγία τον περασμένο Ιούλη από το Anders Breivik, ο οποίος τους συμπεριέλαβε στον κατάλογο των φιλικών οργανώσεων στην Ελλάδα. Οι Ναζί που δολοφόνησαν Έλληνες και Τούρκους καταστηματάρχες στη Γερμανία ήταν φιλοξενούμενοι στα συνέδρια των νεοναζί της Χρυσής Αυγής. Απόφαση συμμετοχής και στήριξης έχουν πάρει ήδη η ΑΔΕΔΗ και η ΟΛΜΕ, ενώ μία σειρά φοιτητικοί σύλλογοι, όπως της νομικής, της καλών τεχνών, του οικονομικού και της ΑΣΟΕ, έχουν πάρει και αυτή απόφαση για στήριξη στο μεγάλο συλλαλητήριο της 3 του Δεκέμβρη. Καλούν κοινότητες μεταναστών, όπως είναι η πακιστανική κοινότητα, οι Αφγανοί και οι Ιρανοί πολιτικοί πρόσφυγες, μετανάστες από τον Μπαγκλαντές, τη Συρία, τη Σενεγάλη και αλλού. Επίσης, οι Ασάντε, μετανάστες δεύτερης γενιάς. Και εκπροσωπώ εδώ το κείμενο που έχει γραφτεί ως διακήρυξη αντίστασης διανοούμενων και καλλιτεχνών, όχι συγκυβέρνηση με φασίστες. Μαζεύονται υπογραφές, πιστεύω μέχρι το Σάββατο θα έχουν μαζευτεί πολύ περισσότερες.
Η συγκυβέρνηση Πασόκ, Νέα Δημοκρατία και Λάος παρέδωσε στην άκρα δεξιά θέσεις υπουργών. Απειλώντας τις δημοκρατικές ελευθερίες όλων μας, ξυπνά μνήμες που φέρνουν ρίγη και οργή. Χωρίς να έχουν εκλεγεί, μας κυβερνούν. Για πρώτη φορά μετά τη Χούντα, νοσταλγεί του Μεταξά και των δοσύλλογων της ναζιστικής κατοχής, ομοειδεάτος των σφαγέων της Κοκκινιάς και της Κεσαριανής, θαυμαστές των απάνθρωπων θητών στα ολοκαυτώματα των Καλαβρίτων, του Κομμένου, του Χορτιάτη, της Καντάνου και του Δίστομου, υμνητές των νέων Παρθενώνων και της Χούντας. Στους σωτήρες του έθνους συμπεριλαμβάνεται ο Μάκης Βορίδης, διαγραμμένος από το Σύλλογο Φοιτητών Νομικής επειδή συμμετείχε σε ένοπλη επίθεση ναζιστικής συμμορίας. Διορίζοντας πραξικοπηματικά κυβερνήσεις, οι ανεξέλεγκτοι ευρωκράτες καταλύουν τη δημοκρατία και προκαλούν διπλά υπουργοποιώντας φίλους του Λεπέν, υμνητές γενοκτονιών, αρνητές του ολοκαυτώματος, οπαδούς του αντισημιτισμού, οι οποίοι απαιτούν να αφαιρεθεί η ηθαγένεια παιδιών μεταναστών που γεννήθηκαν, μεγάλωσαν και σπούδασαν στα σχολεία τούτης εδώ της χώρας, ενώ το επίσημο κράτος συστηματικά συνεργάζεται με τις νεοναζιστικές συμμορίες της Χρυσής Αυγής, διευκολύνοντας και καλύπτοντας τα πογκρόμ τους στο κέντρο της Αθήνας. Ο φασισμός είναι εχθρός της δημοκρατίας και καλλιεργεί το μίσος. Αν ξαναριζώσει, θα γνωρίσουμε καταστροφές σαν εκείνες που είδε παλιότερα η Ευρώπη. Η αποτρόπαιη κληρονομιά του Χίτλερ και της δίθεν ανώτερης άριας φυλής σήμερα μεταφράζεται σε ενοχοποίηση κάθε διαφορετικής κουλτούρας και θρησκείας. Στη θέση του εχθρού Εβραίου έρχεται ο εχθρός Μουσουλμάνος και οι μετανάστες γίνονται αποδιοπομπαίοι τράγοι για τις αποτυχίες των τραπεζιτών. Τότε οι θάλαμοι αερίων και οι φούρνοι των Ναζί εξόντωναν 6 εκατομμύρια αθώους. Τώρα η Ευρώπη γίνεται ρατσιστικό φρούριο, η Frontex φράζει τα σύνορα και στρατόπεδα συγκέντρωσης υψώνουν τα σειρματοπλέγματά τους. Στην Νορβηγία ο νεοναζισμός γέννησε τον Μπρέιβικ, τον Ισλαμοφοβικό ρατσιστή που εμψυχρό εκτέλεσε 76 νέους. Σήμερα χτυπούν τους μετανάστες που είναι οι πιο αδύναμοι. Αύριο, αν δεν τους σταματήσουμε, θα χτυπήσουν καθέναν που αγωνίζεται για τα εργατικά δικαιώματα, την απελευθέρωση των γυναικών, τη δημοκρατία. Όλοι και όλες στο μεγάλο συλλαλητήριο της 3ης Δεκέμβρη για την υπεράσπιση των δημοκρατικών ελευθεριών μας. Ο εφησυχασμός νομιμοποιεί τη συγκυβέρνηση του μαύρου μετώπου. Ντόπιοι και μετανάστες μαζί φράζουμε το δρόμο στη φασιστική απειλή και τη ρατσιστική στοχοποίηση. Το αυγό του φιδιού θα τσακιστεί εγκαίρος. Αγώνας ώσπου να τους διώξουμε. ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो आज की जा रही है ये 100% फॉरेनर के हकूक़ के लिए, इंसानियत की सरबुलंदी के लिए और वो बच्चे जो यूनान में पैदा हुए उनके हक़ को महफूज रखने के लिए उस कानून के ख़िलाफ़ जो रिट दायर की गई है उसको महफूज रखने के लिए ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, जिसको हम 3 दिसंबर को प्लातिया अमोनिया आपने, मैंने और हम सब ने प्लातिया अमोनिया दिन 2 बजे इकट्ठा होकर अपने इस हक़ का दिफा करना है। जो मुतअस्सब रेसिस्ट नाजी ख्रिसी अफगी, जैसा कि आपको मालूम है कि प्लातियायो निकोला में एक माह तकरीबन कबल नाजियों ने और ख्रिसी अफगी ने बाकायदा ऐलान के ज़रिए ये बात की कि हम पाकिस्तानियों को इस इलाके से निकाल देंगे। वो ये समझ रहे थे कि जैसे हम ख्वाब गफलत में हों, जैसे वो इसमें कामयाबी हासिल कर लेंगे। और मेरे भाइयों, जैसे आपने जाना, देखा और सुना कि हमने आपकी मदद से, आपके साथ से उनको उसमें नाकाम किया। और प्लातियायो निकोला में वो अगर 200 थे तो हम दूसरे प्लातिया पेरुवलाकी में तकरीबन 1000 ग्रीक के साथ पाकिस्तानियों की एक अच्छी तादाद मौजूद थी। इसलिए मैं गोशगुजार करना चाहता हूँ आपके कि 2 दिसंबर जो अदालत में पानीपश्चिमियों जो अदालत है उसमें आपने लाजमन शेयर करना है 9:30 बजे सुबह, क्योंकि उधर लाओस ने और जो मुतअस्सब जमातें हैं उन्होंने वो प्रोग्राम बनाया है और उसकी अदालत है सिम्बोलियो तिस एपिक्रातियास पानीपश्चिमियों सुबह 9:30 बजे। तो उसमें हमने स्टैंड लेना है। और इसमें एक अच्छी बात है, मैं आपको बताता चलूँ कि 22 तारीख को इस माह नवंबर की सिम्बोलियो एंडेक्सी मेटानास्टोन में, जिसमें मैं एक मेंबर की हैसियत से मौजूद था। और बल्कि ये भी बताता चलूँ कि जो उसकी रेगुलर सदर है मारिया कोवेली, उसके साथ मैंने सदारत की, क्योंकि मेरे ये हिस्से ये ज़िम्मेदारी आई कि मैं उस इजलास की सदारत करूं। तो उस सदारत में हमने एक बहुत अच्छा जो स्टेप किया, उसमें से बिल पास करके जो दीमो एथन का
स्टैंड है वो इतना मौक़िफ़ मजबूत है कि इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि हम वो जो थायेनिया का मामला है, जो फाशिस्ट और मुतशब्बिन ने उस पर एक जंग लाजम कर रखी है, एक रिट दायर कर दी है ताकि ये कैंसिल किया जाए, उसको हम इंशाल्लाह महफूज करेंगे। क्योंकि तमाम दिमोतिको सिम्बुलो जैसे कि पेट्रो कोस्टादिनो है, इसी तरह बाकी तमाम जमातों के दिमोतिको सिम्बुलोस हैं, उन्होंने इस बात की तायीद की और बिल-आखिर दिमो एथन के जो मेयर हैं उनको भी इस बात पे हम ले आए कि वो इस पे स्टैंड लें कि थायेनिया और इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ ये रिट है, इसको मुस्तरद होना चाहिए और इंशाल्लाह बफ़ज़ल ताला आप और मैं इसको मुस्तरद करेंगे, हमारा स्टैंड उसको मुस्तरद करेगा। इसी तरह ये जो हकूक़ हैं नाजियों के ख़िलाफ़, नाजियों के ख़िलाफ़ ये जो बदतमीज़ाना और बेईमाना किस्म की कार्रवाइयाँ करते हैं, इनको हम रोकने के लिए मेरा ये पैगाम है, मैसेज है कि हमने 3 दिसंबर प्लातिया अमोनिया होना है ताकि हम उनको रोक सकें और अपने हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद कर सकें। इसके अलावा हम नेटो जो पाकिस्तान में एक मुदाखलत हुई है, हमारी सालमियत पे जो वो बम्ब वो जो हमला किया गया है वो पाकिस्तान की सालमियत पे हमला है। मैं आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में बाकायदा तहरीरी तौर पे तमाम ग्रीक अपने पार्टनर्स, अपने जो दोस्त हैं, उन तक भी ये बात पहुँचा चुका हूँ कि हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। नेटो ने पहले भी 8 दफ़ा पाकिस्तान पे इस तरह की शरारतें की, हमला किया। हम एक गैरतमंद कौम है और हम किसी सूरत भी इसको ये नहीं करने देंगे। अगर खुदा न खास्ता उन्होंने ऐसा दोबारा किया तो मुंह तोड़ उसका जवाब देंगे। एक गैरतमंद कौम का ये हक है कि उसकी सालमियत पर किसी किस्म की कोई आँच ना आए और हम इसको किसी सूरत भी ना छोड़ेंगे। बहुत शुक्रिया। Η κίνηση αναμένει ενάντια στο ρατσισμικό και τη φασιστική απειλή η Ένωση Μεταναστών Εργατών μαζί με συνδικάτα όπως είναι η ΑΔΔ και η ΟΛΜΕ και με αρκετούς φοιτητικούς συλλόγους πήραμε την πρωτοβουλία να καλέσουμε σε ένα συλλαλητήριο αντιρατσιστικό, αντιφασιστικό στις 3 Δεκέμβρη 2 η ώρα στην Ομόνια. Είμαστε σε μια περίοδο που η οικονομική κρίση αρχίζει να βαθαίνει. Αυτή τη στιγμή η συζήτηση για την Ευρωζώνη και μέχρι που μπορούν να φτάσουν οι αναταράξεις είναι τεράστιες και γι' αυτό μέσα σε αυτό το φόντο εμείς είμαστε αντίθετοι με τις επιλογές του να φτιάχνονται πραξικοπηματικές κυβερνήσεις σαν και αυτή που φτιάχτηκε στην Ελλάδα και στην Ιταλία. Σε εμάς είναι μια κυβέρνηση πραξικοπηματική όπου συμμετέχουν οι φασίστες του Λάος. Είναι σκάνδαλο, δεν εκλέχτηκε αυτή η κυβέρνηση. Ένας κόσμος πριν από 2 χρόνια άλλη κυβέρνηση έχει βγάλει, αλλά οι κοινοβουλευτικές πλειοψηφίες μοιάζει να θυμώνται το παρελθόν τους, όπως ήταν τη δεκαετία του 30, όταν για άλλο λόγο βγαίναν οι βουλευτές, αλλά στο τέλος κατέληξε στην Ελλάδα να είναι ο Μεταξάς κυβερνήτης και στη Γερμανία να είναι ο Χίτλερ. Και νομίζω ότι αυτά είναι ανησυχαστικά φαινόμενα. Πρέπει να τα πάρουμε σοβαρά υπόψη μας σαν απειλή, το που έχει φτάσει η ίδια η πολιτική κρίση. Για μας είναι ανησυχαστικό, διότι το Λάος έβαλε σαν όρο για τη συμμετοχή του την άρση του νόμου για την ηθαγένεια. Ενός νόμου που κρίνεται η συνταγματικότητά του αυτή την Παρασκευή στις 2 του μήνα στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Δεν θέλουμε να πάρθουν πίσω οι κατακτήσεις ενός κόσμου μεταναστών που γεννήθηκαν εδώ σε αυτή τη χώρα να μπορούν να παίρνουν ηθαγένεια. Είναι τόσο απλό το τι διεκδικεί ένας κόσμος και νομίζω ότι φτάνει να είναι τόσο άκαρδη και τόσο μυσαλλόδοξη η πολιτική του Λάος, ώστε ενώ μόνο 238 παιδιά είναι αυτά τα οποία απευθύνθηκαν για να πάρουν ηθαγένεια, να σηκώνεται ένας κουρνιαχτός ολόκληρος, το ότι αυτός ο νόμος προκαλεί την αθρώα είσοδο των λαθρομεταναστών σε αυτή τη χώρα. Νομίζω ότι πρέπει να μπει ένα όριο στο ρατσιστικό μίσος και αυτό θα το βάλουν τα κινήματα και τα συνδικάτα και η νεολαία με την παρουσία μας στο συλλαλητήριο. Θέλουμε να βάλουμε ένα τέλος στις φασιστικές επιθέσεις. Τα πογκρόμ που γίνανε στο κέντρο της Αθήνας νομίζω ότι ανησυχήσανε πάρα πολύ κόσμο. Η Χρυσή Αυγή προσπάθησε να τα απλώσει στις γειτονιές, στον Ασπρόπυργο, στην Κοκκινιά, στο Περιστέρι με τα μαχαιρώματα. Πρέπει να στείλουμε ένα μήνυμα το ότι οι δρόμοι είναι δρόμοι όπου ο καθένας ελεύθερα μπορεί να κυκλοφορεί και δεν μπορεί να παίρνει την άδεια του κάθε νταβατζή και του κάθε μαχαιροβγάτη της Χρυσής Αυγής. Και γι' αυτό πρέπει να δώσουμε το παρόν μας σε αυτό το συλλαλητήριο. Θέλουμε πάνω απ' όλα όμως αυτό το συλλαλητήριο να κάνουμε ξεκάθαρο το ότι είναι ενταγμένο στους αγώνες των εργαζόμενων και της νεολαίας. Η δικιά μας η απάντηση στην κρίση προφανώς δεν είναι η στοχοποίηση των μεταναστών, δεν είναι ο προσανατολισμός
τον οποίο επιχειρούν τώρα οι κυβερνήσεις και στην Ελλάδα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, για το ποιος φταίει για την ανεργία, τη φτώχεια, την εγκληματικότητα και την εξαθλίωση. Για μας το πρόβλημα είναι οι πολιτικές στο μνημόνιο, είναι οι πολιτικές του να φορτώσουν τα βάρη της κρίσης στους εργαζόμενους, και γι' αυτό το πρώτο βήμα της κινητοποίησής μας είναι η μαζική συμμετοχή στη μεγάλη γενική απεργία την Πέμπτη, 10 η ώρα στο Μουσείο. Εμείς θα είμαστε εκεί και μέσα από αυτή την κινητοποίηση θα φτάσουμε στην κινητοποίηση του Σαββάτου. Κάθε εργαζόμενος, ο οποίος αυτή τη στιγμή αντιστέκεται στην εφεδρεία και στην απόλυση, κάθε εργαζόμενος από τη χαλιβουργική μέχρι την ελευθεροτυπία, μέχρι κάθε μαγαζί το οποίο κλείνει, έχει συμφέρον να ενώσει τον αγώνα του με τους μετανάστες, διότι ο εχθρός είναι κοινός, είναι η εργοδοσία, είναι οι τραπεζίτες, είναι αυτοί που απολύουν και όχι οι φτωχοί μετανάστες που έρχονται εδώ κυνηγημένοι. Και θέλω να κλείσω με αυτό. Οι μετανάστες δεν είναι τουρίστες σε αυτή τη χώρα. Δεν έχουν έρθει εδώ για να απολαύσουν τον ήλιο αυτής της χώρας. Αυτές τις μέρες αυτά που συμβαίνουν στο Πακιστάν είναι μια υπενθύμηση. Οι δυνάμεις του ΝΑΤΟ και των Αμερικάνων βομβαρδίσανε ένα πακιστανικό στρατόπεδο, δίνοντας μας την υπενθύμηση ότι ο πόλεμος που ξεκινήσαμε ο δεκαετής συνεχίζεται με θύματα. Αυτή τη φορά ήταν φαντάρι στο Πακιστάν, και μια προειδοποίηση ότι αυτός ο πόλεμος είναι τόσο διαρκής που πραγματικά το τέλος του δεν το βλέπουμε. Είναι προειδοποίηση το τι συμβαίνει στους δρόμους του Καΐρου, όπου η εξέγερση έριξε τον Μουμπάρακ, αλλά αναγκάζονται αυτή τη στιγμή οι Άραβες εργάτες να βγαίνουν ξανά στον δρόμο διεκδικώντας ελευθερία, διεκδικώντας να πει τέλος στη Χούντα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Αίγυπτο. Όλος αυτός ο κόσμος διαδηλώνει, και μάλιστα την προηγούμενη εβδομάδα διαδηλώσαν οι Σύριοι μετανάστες στην Αθήνα, στους δρόμους του Ψυχικού, πηγαίνοντας στην πρεσβεία τους και ζητώντας να φύγει η πρέσβης που βρίσκεται εκεί πέρα και είναι πρέσβης του Μπασάρ Άσαντ, ενός δικτάτορα. Όλοι αυτοί οι αγώνες μας υπενθυμίζουν ότι οι μετανάστες και οι πρόσφυγες έρχονται εδώ κυνηγημένοι από τις δικτατορίες και τους πολέμους, είναι αδέρφια μας, και αυτός είναι άλλος ένας λόγος γιατί θέλουμε να δώσουμε δυναμική παρουσία στο αντιφασιστικό και αντιρατσιστικό συλλαλητήριο το Σάββατο 2 η ώρα στην Ομόνια. Θέλω να ευχαριστήσω τους πανεπιστημιακούς, τους διανοούμενους και τους καλλιτέχνες, όπως είναι ο Χρήστος ο Θηβαίος και ο Μύρτος ο Πασχαλίδης, ο Σπύρος ο Μαρκέτος και πολλοί άλλοι ηθοποιοί, μουσικοί, πανεπιστημιακοί, που ξεκίνησαν αυτή την καμπάνια υπογραφών σε ένα κείμενο το οποίο τάσσεται κατά της συγκυβέρνησης με τους φασίστες. Νομίζω ότι τέτοιου τύπου βήματα βοηθάνε να δώσουμε την εικόνα ότι οι άνθρωποι των γραμμάτων και των τεχνών αυτή τη στιγμή έρονται στο ύψος των περιστάσεων. Τους ευχαριστούμε λοιπόν. Ένα από τα σχέδια νόμου τα οποία είχαν εγκριθεί από το προηγούμενο Υπουργικό Συμβούλιο είχε ως τίτλο ποινικός έλεγχος του ρατσιστικού λόγου, μεταφέροντας στην ελληνική αναμετάξη μια οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία υπαγορεύει πως όποιος λέει κακά πράγματα, δηλαδή όποιος αρνείται το ολοκαύτωμα, όποιος θίγει την τιμή και την υπόλοιψη των ανθρώπων των άλλων με όρους φυλής, ράτσας, θρησκείας κλπ, θα καταδικάζεται σε φυλάκιση και θα πληρώνει πρόστιμο. Εμείς, ως Ελληνική Ένωση για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, είχαμε σταθεί λίγο κριτικά απέναντι σε αυτόν τον νόμο, διότι εγώ πραγματικά πιστεύω ότι ο ρατσιστικός λόγος δεν αντιμετωπίζεται με συνταγές πολιτικής ορθότητας. Εξάλλου, σε μια δημοκρατία, δυστυχώς, ακόμα και οι ρατσιστές είναι ελεύθεροι να λένε αυτό που θέλουν. Σε αντίθεση με το καθεστώς που επιθυμούν αυτοί. Το παράδοξο είναι ότι φυσικά ο νόμος δεν πέρασε, διότι η προηγούμενη κυβέρνηση έπεσε και την θέση της έδωσε σε μια κυβέρνηση της οποίας 4 μέλη, εάν είχε περάσει ο προηγούμενος νόμος, θα διώκονταν ποινικά. Λοιπόν, εγώ είπα ότι ανέχομαι, θεωρώ ότι σε συνθήκες φιλελεύθερης δημοκρατίας όλοι μπορούν να πιστεύουν και να λένε ό,τι θέλουν. Ακόμα και να αρνούνται το ολοκαύτωμα, να είναι αντισημίτες, να είναι ρατσιστές. Τι να κάνουμε, αυτό είναι το κόστος της φιλελεύθερης δημοκρατίας. Από το τους ανέχομαι όμως, το να τους δώσω την κυβέρνηση, μου φαίνεται δύσκολο. Μεγάλη απόσταση. Ένδειξη της πολιτικής υποκρισίας που υπάρχει απέναντι στο ζήτημα της ακροδεξιάς σήμερα.
Κάπως έτσι αντιμετωπίζω και τα μικρά δάκρυα που βλέπω στην Ευρώπη σχετικά με τη συμμετοχή του Λάος στην κυβέρνηση αυτή. Λοιπόν, όπως σωστά ακούστηκε προηγουμένως, ενώ ο αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας είχε πει ότι αν με το καλό γίνει κυβέρνηση θα καταργήσει τον νόμο για την ηθαγένεια, ο πρόεδρος του Λάος πήγε ένα βήμα παραπάνω. Έθεσε ως προϋπόθεση για τη συμμετοχή του στην κυβέρνηση, φυσικά τέτοια ώρα, τέτοια λόγια, δεν υπάρχει περίπτωση να καταργηθεί ο νόμος αυτός, εκτός εάν η Ολομέλεια του Συμβουλίου της Επικρατείας μεθαύριο αποφασίσει ότι ο νόμος είναι αντισυνταγματικός. Εμείς ως Ελληνική Ένωση για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου έχουμε αναλάβει την υποστήριξη αυτού του νόμου, ασκώντας το δικαίωμα της δικαστικής παρέμβασης. Έχουμε αναλάβει, δηλαδή παλεύουμε με νύχια και με δόντια προκειμένου να σώσουμε το μόνο, κατά την άποψή μου, καλό νέο που νομοθετικά είχαμε την τελευταία διετία στην Ελλάδα. Και το κάνουμε αυτό σε συνθήκες όπου η πολιτική αυτούργη του νόμου αυτού, δηλαδή η προηγούμενη κυβέρνηση, ούτε καν έχει το πολιτικό θάρρος να ψηλήσει μία κουβέντα για την υπεράσπιση του νόμου αυτού. Η μόνη κουβέντα που ψελίζουν είναι, λένε στην Νέα Δημοκρατία, μην ανησυχείτε, διότι δεν γίνονται πολλές πολιτογραφίες. Δηλαδή, δεν αμήνονται, καθησυχάζουν τον πολιτικό αντίπαλο λέγοντάς του ότι είμαστε πιο συντηρητικοί από εσάς. Δηλαδή, κατ' ουσίαν υπονομεύουν τον νόμο. Πρέπει να γίνει σαφές, εν ώψη της δίκης μεθαύριο, ότι η πολιτική απόφαση για την ταυτότητα του ελληνικού λαού, η πολιτική απόφαση που αφορά το σύνολο των ανθρώπων που έχουν την ηθαγένεια επειδή έχουν μεταφέρει στον τόπο τούτο το κέντρο των βιωτικών του σχέσεων, το πρόγραμμα της ζωής τους, είναι μια βαθιά πολιτική απόφαση η οποία ελήφθη σε μια κοινοβουλευτική πλειοψηφία, σε μια κοινοβουλευτική δημοκρατία, και το Συμβούλιο της Επικρατείας επ' αυτού δεν μπορεί να έχει λόγο. Δεν είναι νομικό ζήτημα το ποιος είναι Έλληνας πολίτης. Όπως δεν είναι νομικό γεγονός το ελληνικό έθνος. Σε αντίθεση με αυτά που υπερασπίζεται στην εισήγηση το τέταρτο τμήμα του Συμβουλίου της Επικρατείας προς την Ολομέλεια. Έτσι, το μόνο νομικό γεγονός είναι ο λαός, και το ποιοι είμαστε στον λαό αυτό είναι μια πολιτική απόφαση η οποία ελήφθη. Αυτά έχω να πω εν ώψη της δίκης. Πρέπει με κάθε τρόπο να συγκροτήσουμε μια στρατηγική όπου ο καθένας, εφού ετάχθη, θα μπορέσει να δημιουργήσει τα αναχώματα στην ακροδεξιά αντεπίθεση του βαθέως ελληνικού κράτους σήμερα. Είτε αυτό είναι Συμβούλιο της Επικρατείας, είτε είναι πολιτικά κόμματα, είτε είναι εξωσυστημική ακροδεξιά εγκληματικές ναζιστικές οργανώσεις, είτε είναι οτιδήποτε τέτοιο. Όπως αυτοί πριν 2 χρόνια διώξανε τη Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Παιδείας επειδή τη θεωρούσαν επικίνδυνη, έτσι και εμείς σήμερα καλούμαστε να αντιπαραθέσουμε τις πολιτικές μας δυνάμεις, τις συγκλήσεις μας σε αυτή την κατεύθυνση. Αυτοί το καταφέρανε, γιατί όχι εμείς.